παιδιά, στο σημερινό βίντεο θα παίξω Fortnite ώσπου να πάρω ένα victory. Τώρα θα σας ανοίξω το βίντεο όταν μπω στην πίστα. Μπήκα στην πίστα, τώρα θα παίξω Battle Royale. Αυτό το account μου είναι από το Xater 5 Season 1. Έχω αυτό το πράγμα. Αυτό δεν είναι το real, το fake είναι. Έχω gritty. Έχω Bookitan, έχω νικήσει ένα τουρνουά. Να το. 12 χρονών είμαι, να το ξέρετε. Έχω εδώ κάτι που τρώω. Ψύχλα τρώω τώρα. Έχω το αναπάπηλα, το έχω από Xater 5 Season 2. Xater 2 Remix. Το πήρα. Τώρα για να δούμε στην πίστα. Θα πέσω. Λοιπόν, θα πέσω εκεί που έχει τα cosmetic scenes. Ωραία, θα πέσω στα χιόνια. Για να δούμε τι θα δούμε εδώ. Θα πάρω victory σε αυτή την πίστα. Νιώθω πως θα το πάρω. Ωραία, επειδή είμαι ο τέταρτος καλύτερος από τους φίλους μου με αυτά με τα coins, επειδή είμαι στη κακιά μεριά με του πάγο, θα πάρω εκεί στο μασί, επειδή έχω 150 coins, είχα 300. Πολλά άτομα πέφτουν εδώ, όλο το σόι μου πέφτει, γι' αυτό δεν θα πέσω. Καλά, θέλω kills, αλλά δεν θέλω να πεθάνω από την αρχή, επειδή τώρα έχω στήσει το κινητό μου και δεν έχω υπολογιστή να τραβάω βίντεο. Και άμα δεν βλέπετε καλά την κάμερα, sorry, γι' αυτό εγώ δεν φταίω. Κάντε μου εγγραφή και like και comments, επειδή γιατί θέλω αυτά, για να βλέπουν πιο πολλά άτομα τα βίντεο μου και όχι λίγα. Τώρα θα πάω για γάμο. Περιμένετε λίγο γιατί ακούγομαι σαν παιδί. Περιμένετε. Όχι μπρο, αυτό το άτομο εκεί τώρα έρχεται. Από εκεί πάνω από το βολάγια. Όπα! Το έχω! Να τους! Ο χαζός γιατί δεν έχτισα ρε. Κοιτάξτε λίγο το building μου. Καλά κατεβελάω material στο βλάκα. Μπρο μη βρίζεις ρε, τώρα βίντεο το πάω. Είναι ο χαζός ο φίλος μου αυτός παιδιά. Πλάκα έκανα, πλάκα έκανα. Είναι πολύ καλό το παιδί. Είναι αδίστο μαθητής. Μαν, μποτάκι πάλι. Σνάιπερ, δεν θα το πάρω, δεν είναι καλό αυτό. Epic, να φτιάχνεις καλύτερα σνάιπερ. Έχω ένα OG skin. Βασικά όχι OG, σπάνιο. Και λένε πως ήταν πολύ λίγες πιθανότητες να το πάρεις, αλλά δεν το πίστευα. Από εδώ είναι το παιδί. Όχι πάει δε. Κλάνια αυτή νομίζω στην αρχή πως ήταν. Με λένε Ντόμπα. Γιώργο βασικά, αλλά μπορείτε Ντόμπα να με φωνάζετε. Τον φίλο μου απαγωγή είχε πάρει το παιδί. Το ψάρι. Ο ξαδερφός μου.
Βρήκα άτομο. Πυροβόλης άξι παιδιά για να με δει. Για να με δει θέλω. Έλα αφήσε με. Μη σου κάνω διακοπή ρε, θα σου κάνω. Σταμάτα. Ναι βλακίες. Καλά άμα τους αρέσει τα παιδιά θα μου το κάνεις, αλλά τώρα... Να δώσω. Ω, καλός είναι. Πάμε πάλι παιδιά. Έγινε ένα μικρό ίντερνετ. Έβρισα λίγο, έφαγα λίγο με την πατούφλα, δεν πειράζει. Πάμε πάλι. Αυτή τη φορά θα είμαι καλό παιδί. Χαμώ τι μου πάλι ιδεωμένο. Το κατ... Μαδαφάκ. Μπρο, γιατί έχει τέτοιο σκιν αυτή η τύπισσα. Μπρο. Έχει Neymar. Θα πείτε φωστό. Αφήστε με να φύγω ρε. Αυτή σαν τι τρελή τραγουδάει. Θα πέσουμε λοιπόν. Κλείξιμα. 6 λεπτά, 7 λεπτά ήδη το βίντεο. Bro, what the fuck. Ωραία, άμα πεθάνει στη 10 δεύτερα ένα άτομο, είμαι βλάκας. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Δεν πέθανε κανείς επειδή είμαστε 100 άτομα. Πάτε το τέτοιο μου άμα θέλει. Όπα. Καλά μαλάκας είμαι κατά... Μα πάει η μάνα του εκεί πέρα του είναι του καρδιόλι και εκεί τώρα θα του την πω. Μπρο γάμω το Brawl Stars ρε, Fortnite μόνο. Μαλάκα έχω το καλύτερο aim. What the fuck. Α, τώρα σωστό. Κατέλησα μερικές φορές. Καλά αυτό το έκανα και για πλάκα για το βίντεο. Μην πιστέψετε καμιά αλήθεια. Πόσο μαλάκας είμαι. Χαμάν. Ο μαλάκας μπήκε. Καλά μαλάκας δεν είναι. Αλλά του εμφανίστηκε το όνομα. Γαμώτη του. Μαλάκα τώρα δεν σταματώ το βίντεο γαμώτη του. Δημήτρη! Βίντεο τώρα βάω, μη μου σε πάμε αριστή κίνηση. Σύμφωνοι. Μπορείς να με δεις, αλλά τώρα βίντεο κάνω. Λέω να πάρω ένα Victory. Τώρα με ακούνε αυτοί που μου βλέπουν το βίντεο. Βασικά δεν μου το βλέπουν, γιατί τώρα θα το ανεβάσω που είναι. Όσο μας παίζει να παίζει εδώ, να το κάνω το Τι? Δημήτρη έφτασα 120 level. Προχτές που ήμουν 70 έφτασα 120. Το χοντρό είναι εκεί. What the... Ιδρωμένος Ωραία. Σοφό. Ωραία, είναι εκεί.
κάνω πλάκα, θα κάνω crash out. Αλλάζω μία τα όπλα, αυτό το κρατάω για να δω άτομα. Όταν θα χιλάρω θα πάω πίσω σε αυτόν και θα του ξεσκίσω ό,τι έχει. Χίλις που έχουμε δε μαλά. Μάλκ. Welcome to Sandy Strip. Μαλάκα ξέχασα πως είμαι λόγω. Εντάξει μπρο, δεν ήταν κάτι σοβαρό. Αυτό από τα... Όχι ρε μαλά! Καλά πάμε πάλι να παίξουμε πάτε εδώ κι άλλα. Τελικά παιδιά θα παίξω Blix επειδή με αυτό το μήπο το game δεν μπορώ να μου φωνάζει τώρα η μαμά, εντάξει. Για να δούμε τώρα τι γίνεται. Εδώ κοιτάξτε, είμαι πολύ καλός. Είμαι ο τέταρτος με 36 points. Νόμιζα στην αρχή πως ήμουν ο τέταρτος του κόσμου, αλλά περιμένετε μου έρχεται να δευτώ, εντάξει δεν μου ήρθε. Sorry. Τι έλεγα, ναι, είμαι ο τέταρτος του κόσμου, νομίζα και ο φίλος μου είπε πως είναι από τους φίλους μου. Δημήτρη, ο πρώτος χειρότερος είναι. Sorry ένα μικρό ρέψη που έκανα. Άμα δεν γίνει ρε... μαλάκα γεια! Ο φίλος μου μιλάει σαν να είναι καμιά 80χρονη. Κανένας 80χρονος. Κάνει... Είσαι μία εσύ, αφιέρασε. Σε ποιον το λέω ρε? Σου κάνει? Μου το έκλαψε. Πώς και δεν μπήκα σήμερα στο τάφο μου. Αυτό που έλεγα είμαι 12 χρονών δεν είμαι σίγουρα 11. What the fuck? Ένα golden poop. Epic, please, remember, Epic, please do not give me ban. I am 11 years old. Please, no, bro. Please. In 3 minutes, I'm 12 years old. Please, bro. No, do not do this. If you do that, I am not to love you. If you do, I love you. I am not good to speak English, but I am good to eat. Γι' αυτό κατάλαβες Epic. Άμα με κάνεις ban που είμαι 10 χρονών, θα σου ξεσκίσω. Μπρο σιγά ρε, μόνο μερικούς μήνες και κλείνω 12 εκεί μαλάκα. Με μερικούς. Πάτω πίσω με το 6-7. Ας πούμε τώρα αυτό ποτέ... δεν ξέχασα πως δεν έχουμε materials. Έχει το αγαπημένο μου όπλο. Άντε και χέσου ρε, μισή ώρα σε κυνηγάω. Και όπλα έχει. Σκατά, ναι, σκατά και παραπέρα, σκατά στη γη, σκατά στο...
Άτομα! Ξεχνάω πως δεν μπορούμε να χτίσουμε. Καλά, παιδιά, κλείνω το βίντεο. Αντίο, τα ξαναλέμε σε ένα άλλο βιντεάρι. Αντίο, κάντε like, εγγραφή και comment. Γαμώτη σας. Sorry. Αντίο.